Δεν ξέρω αν το πρόσεξες, αλλά ό,τι έχω στη ζωή μου, η τιμή μου, η αξιοπιστία μου, το μέλλον μου, βρίσκεται στα χέρια σου. Ότι δεν ήμουν τόσο εξαρτημένος από κάποιον άνθρωπο όπως τώρα από εσένα. Είμαι εξαρτημένος και ερωτευμένος. Είναι ολοφάνερο ότι δεν τρέφεις τα συναισθήματα με μένα. Αλλά αν σκέφτεσαι στο πίσω μέρος του μυαλού σου με τρυφερότητα όλα αυτά που περάσαμε, όλα αυτά που μοιραστήκαμε, αν πονάς αυτά που καταφέραμε με σκληρή δουλειά, εσύ κι εγώ, τότε θα μου δώσεις το χέρι σου. Γιατί είναι το μόνο πράγμα που θέλω από σένα αυτή τη στιγμή. Το μόνο πράγμα που θέλω να σε νιώσω κοντά μου. Και δεν ξέρεις πώς το θέλω αυτή τη στιγμή. Αλέξη... Αλλά αυτό που θέλω περισσότερο είναι να είσαι ειλικρινής μαζί μου. Και δεν μου απάντησες πριν. Δεν έχεις σκοπό να μαγειρέψεις τα νούμερα. Πες μου, Μαρία, θέλεις να με δεις να καταστρέφομαι? Όχι βέβαια, όχι, φυσικά και δεν θέλω κάτι. Τότε μη μ' αφήσεις. Σε κετεύω. Μ' αφήσεις να καταστραφώ. Το ξέρω ότι δεν νιώθεις τίποτα για μένα, αλλά βοήθησέ με. Βοήθησε κάποιον που σε αγαπάει πολύ. Κι εγώ σ' αγαπάω. Αλέξη, απάντησέ του. Λέγεται. Καλά, δεν χρειάζεται να μιλάς τόσο θυμωμένα. Σε πήρα απλώς για να δω πότε θα κατέβεις. Κώστα, Λεωνόρα. Θα κατέβω σε λίγο, Μαρκέλα. Σε ψάχνουν οι γονείς σου, Αλέξη, το ίδιο και καλεσμένοι. Θα μας κάνεις την τιμή? Σου είπα θα κατέβω σε λίγο. Πόπο, πολύ μπερδεμένες οι γραμμές σου, βρε Μαρκέλα. Θα μου πάρει ώρα η περίπτωσή σου. Μαρία, πρέπει να κατέβεις, έχεις αργήσει. θα κατέβω, μην ανησυχείς. Δεν το πιστεύω πως έχει αλλάξει η ζωή μου από την ώρα που σε ερωτεύτηκα. Πες μου ότι μπορώ να βασιστώ πάνω σου για τον ισολογισμό. Πες μου ότι μπορώ να βασιστώ πάνω σου, σε παρακαλώ. Πες μου ότι μπορώ. Και βέβαια μπορείς. Σ' αγαπώ όσο δεν αγάπησα καμία γυναίκα. Τι ώρα πιστεύεις ότι μπορεί να είναι έτοιμος? Δεν ξέρω ακριβώς. Μέχρι το βράδυ νομίζω ότι μπορώ να το έχω. Θέλω να έρθεις στην επίδειξη. Δεν γίνεται. Έχω πολλή δουλειά και εγώ θέλω, αλλά... Καλά, εντάξει. Θα σε παίρνω τηλέφωνο να βλέπω αν είσαι καλά. Θέλω να θυμάσαι ένα πράγμα. Αύριο μετά το συμβούλιο δεν θα υπάρχει πια Μαρκέλα στη ζωή μου. Και ακόμα και δεν το πιστεύεις, θα το δεις αύριο. Γιατί αύριο θα είναι μια πολύ ξεχωριστή μέρα για μας τους δύο. Σ' αγαπάω πάρα πολύ. Και σε ευχαριστώ για όλα. Θα σε πάρω τηλέφωνο.
έγινε τελικά με τον ισολογισμό? Θα σφιντάρει να τον έχουμε έγκαιρα? Την έπεισα να τον φτιάξει. Θα τα αλλάξει τα νούμερα. Δεν κατάλαβα. Τι εννοείς την έπεισες? Δηλαδή, υπήρχε περίπτωση να μην τον κάνει, το ομολόγησε? Δεν ομολόγησε τίποτα. Το φοβόμασταν και οι ίδιο αυτό, Δημήτρη. Μην κοροϊδευόμαστε. Και πώς τελικά την έπεισες να πέσει με τα μούτρα στο ιερό της καθήκον? Ήτανε πάρα πολύ απλό. Της μίλησα με ευθύτητα και με ειλικρίνεια. Και μετά σφράγισες τη συμφωνία με ένα φιλί, έτσι? Της υποσχέθηκες παιδιά, ταξίδια, οικογένεια, γενικότερα όλο το πακετάκι. Αχ, σε παρακαλώ, ας πούμε κάτι άλλο να ξεχαστώ λίγο. Τι να πω τώρα? Ξέρω τα δικά σου. Κάνα νέο από τη Μόνικα? Με τη Μόνικα? Μπα, δεν έχω να σου πω νέα για τη Μόνικα. Α, κατάλαβα. Έχω όμως να σου πω νέα για τη Στέλλα. Στέλλα. Ποια είναι πάλι αυτή? Στέλλα, αγόρι μου. Στέλλα. Τη γνώρισα χθες στο Ελερόστρο. Η γυναίκα που θα ονειρευόταν κάθε άντρας. Φύγαμε μαζί, πήγαμε στο σπιτάκι και περάσαμε μια νύχτα αχαλήνοτου, ατόφιου σεξ. Τι μας λες? Βέβαια, αγόρι μου. Χωρίς τώρα υποσχέσεις και το μέλλον και δεν ξέρω εγώ. Άσε με, σε παρακαλώ. Βέβαια, τώρα η επιστροφή του εραστή. Έκανε λίγο ένα διάλειμμα και μετά ξανά προς τη δόξα τραβά, Άρε Δημήτρη. Δεν κατάλαβα. Γιατί αυτό το επικριτικό βλέμμα? Εσύ άλλη φορά θα με επεφημούσες, θα μου άνοιγες σαμπάνιες. Θα ζήταγες να μάθεις τα μυστικά μου. Καλά, δεν είναι ότι δεν εκρίνω τώρα, αλλά ξέρεις. Και σε ποιον πήγαινε αυτή η λοξιματιά? Γιατί από ό,τι βλέπω, εμείς οι δύο είμαστε μόνο εδώ μέσα. Μεγάλο παιδί είσαι. Δεν χρειάζεσαι την αδειά μου τώρα. Δεν σε αναγνωρίζω, Αλέξη. Τόσο πολύ σε έχει αλλάξει, Μαρία, Θα το κάνω. Θα τον φτιάξω τον ισολογισμό. Θα αλλάξω και τα νούμερα. Θα το κάνω γιατί δεν θέλω να τον δω να διαλύεται. Και γιατί ό,τι κι αν έγινε, εγώ τον αγαπάω ακόμα. Η ηλίθεια. Τον αγαπάω ακόμα. Εσύ, δώσε μου το χέρι σου. Γιατί? Άσε καλύτερα, με τέτοια χερούκλα 5 ώρες θα κάνω. Αλέξη, δώσε μου το χέρι σου, θέλω να το διαβάσω. Τι να κάνεις? Α, η αδελφούλα σου, όσο πάει και χειροτερεύει. Γιατί αντιδράς, αγάπη μου? Τι φοβάσαι ότι θα βρει? Τι να φοβάμαι? Εγώ να φοβάμαι? Για δες. Λες να δει ότι δεν θα γίνει ο γάμος? Τι? Αμάν. Τι είναι? Αμάν. Αλέξη, βλέπω μεγάλη ταραχή. Έναν αχταρμά. Σιγά το νέο. Αυτό θα το έλεγα κι εγώ χωρίς να δω το χέρι του. Είμαι διακόπτης, συγκεντρώνομαι. Α, βλέπω ένα αεροπλάνο με το οποίο φεύγει μακριά σου αγαπημένο σου πρόσωπο. Βλέπω και ένα μεγάλο τεράστιο μη κεφαλαίο. Από ό,τι φαίνεται, αγάπη μου, σε εγκαταλείπω. Αλλά τι σαχλαμάρες είναι αυτές? Έλατε, μα είναι δυνατόν να πιστεύετε τέτοια πράγματα μορφωμένοι άνθρωποι? Αυτά τα πράγματα δεν έχουν σχέση με τη μόρφωση, Μαργαρίτα. Ξέρω να λέω πάρα πολύ καλά το χέρι. Θα το δείτε. Αν θέλετε να ξέρετε, στη Μαρκέλα βρήκα ότι θα κάνει 3 παιδιά. Άρα δεν είναι η Μαρκέλα που φεύγει από κοντά σου, Αλέξη. Ποια είναι αυτή που σου καταλείπει?